Τίνου είναι στενά συνδεδεμένο με το προσκύνημα στον Ιερό Ναό της Μεγαλόχαρης. Την Άνοιξη, το νησί αποκτά μια μοναδική όψη στα χωριά και τις εξοχές με τα μυρωδάτα αγριολούλουδα που μαγεύουν τον επισκέπτη. Ο ευλαβικός προσκυνητής της Τίνου έχει την ευκαιρία σε αυτό τον ονειρεμένο τόπο, το νησί της πίστης και της τέχνης, να χαρεί και να απολαύσει την τοπική παραδοσιακή κουζίνα. Θέλετε να πάρετε μια μικρή ιδέα πώς είναι ένα γιορτινό τινιακό τραπέζι? Ελάτε, να ξεκινήσουμε από το γραφικό χωριό Χτικάδο. Είναι ένα γιορτινό μεσημέρι. Μετά τη διαλειτουργία, ακολουθεί το πατροπαράδοτο κάλεσμα στο σπίτι προς φίλους και συγγενείς της καλής νοικοκυράς της Ευαγγελίας Λούβαρη. Το τραπέζι φιλοξενεί 1002 καλούδια. Έχουμε και λέμε σκορδαλιά, στολισμένη με κάπαρι, αλλά και σκορδαλιά γαρνιρισμένη με αμπελοφάσουλα, φρεσκοκομμένη λούζα, αντσούγες που ανοίγουν την όρεξη, πατατοκεφτέδες, μπουρεκάκια με τυρί, σαλάτες με λαχανικά εποχής, ντόπια τυριά, κρασάκι τινιακό, ταραμοσαλάτα, πίτα κεσαρίας, δηλαδή πίτα με παστούρμα, ρωσική σαλάτα με τουρσί καρότο και ψιλοκομμένο μαϊντανό, χορτόπιτες, αλλά και πιχτή. Δεν χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Όλα αυτά τα γαργαλιστικά εδέσματα είναι απλώς τα ορεκτικά. Γι' αυτό πρέπει να τα δοκιμάσετε σε μικρές ποσότητες. Το κυρίως φαγητό έρχεται σε λίγο. Και περιλαμβάνει, σημειώστε, πιλάφι σπυρωτό, ζεματισμένο με φρέσκο αγελαδινό βούτυρο και σμυρνέικα σουτζουκάκια, μαγειρεμένα με φρέσκια ντομάτα. Ακολουθούν ντολμαδάκια αυγολέμονο, τυλιγμένα σε μαύρο λάχανο. Και μετά άλλο ένα πιάτο με χοιρινό μαγειρεμένο με σέλινο. Και αν δεν χορτάσατε με όλα αυτά, η καλή νοικοκυρά έχει φροντίσει να υπάρχουν συμπληρωματικά και φεδάκια, σπανακόπιτες και τηγανιτά λουκάνικα. Ενδιάμεσα τσιμπάνε όλοι και κανένα γλυκάκι για να στρώνει το στομάχι. Όταν η παρέα λαιλατίσει όλες αυτές τις νοστιμιές, το ρίχνει στο τραγούδι. Ξεναγός στο συναρπαστικό κόσμο της τινιακής γαστρονομίας, η Νικολέτα Δελατόλα Φωσκόλου, συγγραφέας του βιβλίου «Παραδοσιακές συνταγές» από την Τίνο. Επειδή ήθελα να φτιάχνω από την παράδοσή μας και στο σπίτι μου τους εκλεκτούς μεζέδες και όλα τα φαγητά, άρχισα να ρωτάω συνέχεια τη μητέρα μου και επειδή πράγματι δεν υπάρχουν πουθενά καταγραμμένα, άρχισα να συλλέγω ας πούμε τα υλικά, τι χρειαζόταν και να με κάνω τις μετρήσεις στην παραδοσιακή μας αυτή μαγειρική, διότι δεν υπήρχαν ούτε όλες οι γυναίκες θα μαγειρεύουν με την πύρα, δεν υπήρχαν με μέτρηση των υλικών και έτσι συνέχισα να τα καταγράφω για μένα, τα έφτιαχνα στο σπίτι μου με τους φίλους όταν είχα τραπέζι, μου άρεσε να φτιάχνω τους νόστιμους πατατοκεφτέδες, τα πολύ ωραία παραδοσιακά μας διάφορα μεζεδάκια και άλλα και φαγητά και κάποια στιγμή ακούω πολλής λόγος να γίνεται για τις ξενόφερτες συνταγές και λέω έχουμε τόσο πολύ όμορφες εμείς παραδοσιακές και θαυμάσια σε γεύση και έτσι ξεκίνησα να, όπως είπα, τις σύλλεξα για μένα και μετά λέω θα ήταν πάρα πολύ ωραίο προσιτό για τις νέες γυναίκες να το έχουν και εκείνες όταν το βρίσκανε γραμμένο και δοσομετρημένο θα μπορούσαν πολύ εύκολα να το φτιάξουν. Σε πολλά αγροτικά σπίτια της Τίνου, όπως και σε όλα σχεδόν τα νησιά των Κυκλάδων, υπάρχει ένα πέτρινο καλυβάκι που λέγεται κέλα. Εκεί μέσα οι χωρικοί εκτρέφουν τα γουρουνάκια τους.
Αυτά τα χαριτωμένα ζώα, με το χαρακτηριστικό τους γρίλισμα, εξασφαλίζουν χωρίς καμία ιδιαίτερη επιβάρυνση στη διατροφή τους, στην αγροτική οικογένεια, κρέας για το χειμώνα και λίπος για όλη τη χρονιά. Τα χειροσφάγια μοιάζουν λίγο ή πολύ σε όλα τα κυκλαδονήσια. Πρόκειται για μια τελετουργική περίοδο του 12ημέρου ή της αποκριάς. Στην πρώτη περίπτωση, το ζώο σφάζεται την παραμονή των Χριστουγέννων ή ακόμα νωρίτερα, στις 20 Δεκεμβρίου που γιορτάζει ο Άγιος Ιγνάτιος. Στη δεύτερη περίπτωση, το σφάξιμο του χείρου γίνεται την Τσικνοπέμπτη. Στα χειροσφάγια υπάρχει ένας θυσιαστικός χαρακτήρας από τα πανάρχια χρόνια. Σε ορισμένα νησιά των Κυκλάδων, πριν από τη σφαγή, θυμιατίζουν και σταυρώνουν το χείρο για να εξαγνιστεί, που είναι μια ενέργεια καθαρμού. Τα χειροσφάγια στην αρχαία ρωμαϊκή εποχή γίνονταν προς τιμήν του Κρόνου. Το ίδιο έθνο μεταβιβάστηκε και στους βυζαντινούς χρόνους. Οι καιροί όμως αλλάζουν. Από την οικιακή οικονομία περνάμε στην οργανωμένη εκμετάλλευση του συμπαθούς τετράποδους. Στην Τίνο λειτουργεί μεγάλη μονάδα παραγωγής χείρων που τροφοδοτεί τη μεγάλη αγορά στα κρεοπολία. Εκεί που παρασκευάζονται με παραδοσιακό τρόπο οι περίφημες μπλούζες και τα πεντανόστιμα λουκάνικα. Κάθε οικογένεια αγροτική στην Τίνο που εκτρέφει ένα γουρούνι, μετά με τα διάφορα μέρη του χείρου φτιάχνει τους μεζέδες. Έτσι έχουμε το περίφημη λούζα, που είναι ένα πολύ ωραίος μεζές που πάντα θα μπει στα τραπέζια, στα πανηγύρια, σε κάθε φιλοξενούμενο θα το κόψουν, θα το προσφέρουν. Και αυτό το αλλαντικό είναι ένας περίφημος μεζές που το κόβουμε πολύ εύκολα και προσφέρεται και αρέσει πάρα πολύ. Πώς φτιάχνεται όμως αυτός ο υπέροχος τινιακός μεζές που δεν λείπει από κανένα γιορτινό τραπέζι? Καταρχήν, χρειαζόμαστε το καθαρό ψαχνό του χείρου που αφαιρείται από την μπριζόλα με τα κόκαλα. Αφαιρείται επίσης και η λάπα που είναι γνωστή ως παντσέτα. Αυτό το κομμάτι είναι το λεγόμενο καρέ. Το κρέας τώρα το πασπαλίζουμε με μπόλικο αλάτι από όλες τις μεριές και το αφήνουμε σε ένα ταψί για 2 έως 5 ημέρες. Στο διάστημα αυτό φεύγουν τα υγρά από το φιλέτο του χοιρινού. Επόμενη φάση. Το κρέας πλένεται με μπόλικο νερό για να φύγει το αλάτι. Σε ένα κουβαδάκι ρίχνουμε το καθαρό κρέας και εκεί προσθέτουμε αρκετή ποσότητα τινιακού κόκκινου κρασιού. Αυτό το κρασί θα συμβάλλει στο να γίνει το κρέας νόστιμο. Δεν φτάνει όμως το κρασάκι, χρειάζονται και μπόλικα μυρωδικά, όπως είναι τριμμένο γαρίφαλο, πιπέρι, μπαχάρι. Ανακατεύουμε τα μυρωδικά όλα μαζί και με αυτά πασπαλίζουμε το κρέας από όλες τις μεριές. Επόμενη φάση. Τα έντερα του χείρου πλένονται σε κόκκινο κρασί. Ο τινιακός κρεοπόλης περνάει το χοιρινό κρέας μέσα στο έντερο. Την πάνω άκρη τη διπλώνει και με μια σακοράφα τη ράβει με σπάγκο. Μετά, με τα υπόλοιπα μπαχαρικά, πασπαλίζεται και το έντερο. Η λούζα τώρα είναι έτοιμη. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο παρά μόνο να κρεμαστεί στον καθαρό αέρα, μακριά από τον ήλιο, για 1 μήνα για να ωριμάσει. Και μετά θα γλιστρήσει στον ισοφάγο κάθε καλοφαγάκι. Από το χείρο γίνονται στην Τίνο και τα πολύ γευστικά λουκάνικα. Για να δούμε λοιπόν πώς γίνονται και αυτά. Στα σπίτια, το ξεκοκαλισμένο κρέας του χείρου κοβόταν σε πολύ μικρά κομμάτια με κοφτερά μαχαίρια. Διαδικασία ιδιαίτερα κοπιαστική. Σήμερα η προετοιμασία γίνεται πάντοτε με παραδοσιακό τρόπο, αλλά με τη βοήθεια της σύγχρονης τεχνολογίας που κάνει τη ζωή μας πιο άνετη. Αυτό το μηχάνημα λοιπόν κάνει το κρέας χοντροκομμένο κιμά. Στο κρέας θα προσθεθούν τα απαραίτητα μυρωδικά, που είναι πιπέρι,
μπαχάρι, αλάτι ψηλό, μαραθόσπορος και ρίγανη. Αφού ανακατευθούν το αλάτι και τα μυρωδικά στο χοντροκομμένο κιμά, προσθέτουμε και κόκκινο κρασί. Όλα αυτά τα υλικά ανακατεύονται σε ειδικό μηχάνημα. Μετά έρχεται η ώρα για τα χοιρινά εντεράκια, που προηγουμένως έχουν πληθεί καλά με λεμόνι και ζεστό νερό. Ένα άλλο χρήσιμο εργαλείο στο κρεοπωλείο είναι αυτό που γεμίζει τα εντεράκια με το έτοιμο μείγμα του κομμένου κρέατος. Και ιδού το αποτέλεσμα. Τα λουκάνικα κόβονται σε σχήμα μικρής κουλουρίτσας και αμέσως μετά κρεμιούνται σε ένα καθαρό ξύλο. Ύστερα από 5 μέρες τα λουκάνικα είναι έτοιμο προς κατανάλωση. Το λουκάνικο νοστιμίζει όλες τις φορτάλιες μας, τις ομελέτες δηλαδή, που φτιάχνουμε ή με χορταρικά, με αγκινάρες, με σκάλφα, με τριφύλια, και νοστιμίζει και πάρα πολλά φαγητά. Στην Τίνο θα μαγειρέψουν σήμερα η Άννα Δελατόλα και η κόρη της, Νικολέτα Δελατόλα. Πρωί-πρωί άρχισαν το ζύμωμα. Σε μια μεγάλη πύληνη γαβάθα γίνεται όλη η προετοιμασία. Από αυτή τη ζύμη θα γίνει το μοσχοβολιστό ψωμί στο ξυλόφουρνο. Με την ίδια ζύμη όμως θα γίνουν και λαχταριστές τυρόπιτες. Μαμά και κόρη συνεργάζονται στενά στην υπηρεσία της ταινιακής μαγειρικής. Όταν τελειώσει το ζύμωμα, η ζύμη μεταφέρεται σε ένα καλάθι και σκεπάζεται με ένα πετσετάκι, προϋπόθεση για να φουσκώσει η ζύμη πριν μπει στο φούρνο. Στην Τίνο υπάρχει σημαντική κτηνοτροφία. Αυτές οι αγελαδίτσες που απολαμβάνουν το χορταράκι τους στην εξοχή δίνουν, όπως είναι ευνόητο, το οικολογικό τους γάλα, που θα μετατραπεί σε μια μεγάλη ποικιλία τυριών, αλλά και πολλών άλλων γαλακτοκομικών προϊόντων. Στο κέντρο της πόλης της Τίνου υπάρχει το κατάστημα του Αγροτικού Συνεταιρισμού, όπου μπορεί να προμηθευτεί κανείς την περίφημη γραβιέρα, την πικάντικη κοπανιστή, αλλά και αγελαδινό βούτυρο. Εκτός όμως από τυποποιημένα, βρίσκουμε τα ίδια τυροκομικά προϊόντα να παρασκευάζονται στα αγροτικά σπίτια της Τίνου. Ας δούμε λοιπόν τι σκαρώνει η καλή νοικοκυρά, η κυρία Άννα Δελατόλα. Εμείς εδώ στην Τίνο φτιάχνουμε την παραγωγή των τυριών μοναχοί μας στα σπίτια μας. Φέρνει ο άντρας μου ο Παϊερμέη την αγελάδα και μόλις φέρει το γάλα, αμέσως βάνουμε την πιτιά να έρθει σε πήξη. Και μόλις πίζει σε αυτό το σημείο, το μαχαιρώνουμε και μετά όταν στραγγίσει και ρίξει καλά το τυρόγαλα, το ρίχνουμε στην πετσετούλα. Εδώ. Και μετά από αυτή τη διαδικασία το πετρώνουμε στο πετρωτήρι το μαρμάρινο.
Θα αναρωτηθήκατε τι είναι αυτή η πετρωτή. Η πετρωτή λοιπόν είναι μια μαρμάρινη πέτρα, στην οποία έχει χαραχθεί περιμετρικά ένα αυλάκι που καταλήγει σε μια διέξοδο για να φεύγουν τα νερά του τυριού. Δίπλα στην πέτρα αυτή υπάρχει μια άλλη στρογγυλή πέτρα, ιδιαίτερα βαριά. Το πυγμένο τυρί απλώνεται στην πρώτη πέτρα και σκεπάζεται με καθαρό πανί. Από πάνω τοποθετείται η βαριά στρογγυλή πέτρα που πιέζει το τυρί για να φύγουν τα περιττά υγρά. Έτσι σφιχτοδεμένο βγαίνει το πετρωτό τυρί. Το λόγο έχει και πάλι η κυρία Άννα, που θα λέσει στο μήλο το τυρί που βγήκε από το μαρμάρινο πετρωτήρι. Και ύστερα από αυτό το πέτρωμα φτιάχνουμε τα τυράκια. Αυτό το τυρί είναι το στρογγυλό που κάνουμε εδώ πέρα, το χτυπάμε με το χέρι. Αν θέλετε θα σας δείξω πώς το φτιάχνουμε. Αυτό πάλι το ζυμώνουμε και το κάνουμε στην πετσέτα, σε κάθε γωνίτσα το φτιάχνουμε αυτό το τυράκι. Αυτό το τυρί είναι πάλι το μαλαθούνι που λέμε, είναι σε καλαθάκι με βούρλινο, με βούρλα. Και το βάζουμε μόλις στραγγίσει λίγο σε αυτό το σημείο, το βάζουμε στο καλαθάκι και γίνεται αυτό. Και τα αφήνουμε 2 μέρες μέσα στο καλαθάκι και μετά τον εποδογυρίζουμε και το βγάζουμε και το βάλουμε στον αέρα και στεγνώνει. Πρέπει να βγάλω και το δαχτυλίδι μου για να στρώσει ωραία το τυρί. Βάζουμε λίγο αλατάκι, δεν θέλει πάρα πολύ αλάτι. Προσέξτε το ρυθμό με τον οποίο χτυπιέται το τριμμένο πετρωτό. Λες και πρόκειται για μουσικό κρουστόν, μουσικών οργάνων. Αυτό είναι το τυράκι. Το τυρί κάνει πάρα πολλά πράγματα. Σχεδόν σε όλα τα φαγητά βάνουμε τυρί. Θα κάνουμε σπανακόπιτα, θα βάλουμε τέτοιο πέτρωμα μέσα. Θα κάνουμε τυρόπιτα, θα βάλουμε αυτό με αυγά και με μαϊντανό και μετά θα κάνουμε τυρόπιτα. Όταν στεγνώσει το τυρί θα βάλουμε σε μακαρόνια, οτιδήποτε φαγητό, πατατοκεφτέδες, θα ξύσουμε για διάφορα πράγματα, διάφορα ό,τι χρειάζεται για τυρί. Γίνεται σε πολλά πράγματα πάει το τυρί το δικό μας. Και λένε το τηνιακό το τυρί που είναι το παραδοσιακό. Ωραία! Τα χειροποίητα τυριά είναι έτοιμα. Ήρθε η ώρα να γίνουν και οι τηνιακές πασχαλινές τυρόπιτες. Από το ζυμάρι του ψωμιού παίρνουμε μια μικρή ποσότητα και την ανοίγουμε σε λεπτό φύλλο. Από πάνω χοντροκόβουμε πετρένιο τυρί ανακατεμένο με λίγο αλεύρι και φρέσκα αυγά. Οι τυρόπιτες που ψήνονται στο ταψί μπορεί να είναι μεγάλες ή μικρές. Όσο πάρει θα το κάνεις τώρα αυτή και μετά θα πάρεις ένα κομμάτι από πάνω. Όσο παίρνει. Να παίρνει πόσα παίρνει. Θα το κάνεις ένα μικρό ψωμάκι. Λοιπόν, το έχεις έτοιμο. Τι θέλει και εδώ να... Το έτσι. Έτσι. Σαν μπουρέκι. Έτσι το κάνει πρώτα. Μπουρέκι. Να φτιάξουμε το παραδοσιακό γλυκό του Πάσχα που είναι το τυροπιτάκι. Με το πέτρωμα εδώ το ανάλατο που έχει γίνει η αποστράγγιση και έχει μείνει το τυρί. Φτιάχνουμε ένα παραδοσιακό γλυκό του Πάσχα που γίνεται και πίτα και τυροπιτάκι που το τσιμπάμε στο χέρι χειροποίητο. Τώρα θα ετοιμάσουμε το φύλλο για να βάλουμε μέσα τη γέμιση. Βάζουμε αλεύρι, ένα αυγό, λίγο λάδι, χυμό πορτοκαλιού και θα βάλουμε νεράκι όσο χρειαστεί για να φτιαχθεί το ζυμάρι
για να το ανοίξουμε, για να βάλουμε μέσα το τυροπιτάκι να τσιμπήσουμε. Επειδή είναι πολύ χρονοβόρο και έχει πολλή δουλειά, η μία νοικοκυρά βοηθάει την άλλη, δηλαδή οι γειτόνισσες μαζεύονται, η μία βοηθάει την άλλη, η μία να ανοίξει το φύλλο, η άλλη να τσιμπήσει το τυροπιτάκι γιατί έχουν πολλή δουλειά και έτσι πάντα η μία γειτόνισσα βοηθάει την άλλη. Έτσι και οι νέες νοικοκυρές, όσες δεν έχουν συνηθίσει να ανοίγουν το φύλλο, είναι ένας πολύ εύκολος τρόπος για να ανοίξει όλα τα παραδοσιακά φύλλα. Και το ρυθμίζουμε να γίνει στη λεπτότητα που θέλουμε εμείς. Το φύλλο στο μηχάνημα γίνεται πολύ λεπτό. Περιμένουμε και τη γέμιση. Σε μια λεκανίτσα έχουμε τρίψει τυρί πετρένιου. Προσθέτουμε ένα κουταλάκι βανίλια, ένα κουταλάκι κανέλα, ένα κουταλάκι μαστίχα, ξύνουμε και τη φλούδα από ένα πορτοκάλι, λιγάκι αλεύρι, μισό κιλό ζάχαρη, μετά προσθέτουμε και 2 αυγά και ζυμώνουμε τα υλικά. Και τώρα αρχίζει η τελετουργία της μεγάλης δεξιοτεχνίας που απαιτεί γνώσεις γλύπτη. Με τα χέρια γίνεται το λεγόμενο τσίμπημα γύρω-γύρω που οδηγεί σε ένα εντυπωσιακό διακοσμητικό αποτέλεσμα. Παραλλαγή της τσιμπητής τυρόπιτας με τα ίδια ακριβώς υλικά είναι και αυτό το σκεπαστούδι. Τα τσιμπητά και το σκεπαστούδι ψήνονται για λίγη ώρα στο φούρνο. Η Ζωζεφίνα Ντελατόλα είναι μια ταλαντούχα επιχειρηματίας που μετέφερε στην Τίνο όλα τα μυστικά των ζυμαρικών της Ιταλίας. Τις εμπειρίες της τις έχει γράψει στο βιβλίο της «Τινιακή παραδοσιακή κουζίνα». Η βάση των ποικίλων προϊόντων της είναι πάντως το φρέσκο γάλα, τα φρέσκα αυγά, τα φρέσκα πρόσθετα υλικά και το σινιγδάλι. Στην Ιταλία ονομάζονται ταλιατέλες. Στην Τίνο αποκαλούνται χιλοπίτες. Εδώ έχουμε χιλοπίτες με βασιλικό. Αυτά είναι λαζάνια με σπανάκι, αλλά και λαζάνια με ταράμα. Η Ζωζεφίνα φτιάχνει ακόμα χρωματιστά στριφτά μακαρονάκια και μια τολμηρή σύνθεση, χιλοπίτες με μελάνι σουπιάς. Στο εργαστήρι της Ζωζεφίνας θαυμάζουμε τα κουλουράκια του λαδιού και τα μοσχομυριστά παξιμάδια με ζάχαρη και μπόλικο γλυκάνισο. Η δημιουργική της φαντασία επεκτείνεται και στη συσκευασία γλυκών, όπως το γλυκό πορτοκάλι. Φτιάχνει επίσης και ένα γευστικότατο μπισκότο σε σχήμα καρδούλας γεμιστό με μαρμελάδα. Τέλος, ανάμεσα στα διάφορα γλυκά βλέπουμε και τα περίφημα παραδοσιακά ψαράκια που έχουν για γέμιση ψιλοκομμένα καρύδια, τριμμένο παξιμάδι, ζάχαρη, κανέλα, γαρίφαλα και μέλι και τηγανίζονται σε λάδι. Στην Τίνο παράγεται και μικρή ποσότητα κρασιού, κυρίως για ντόπια κατανάλωση.
Από τις πιο γνωστές τυποποίησεις είναι η ετικέτα Μαθιουλή με ξηρό λευκό κρασί και η ετικέτα Μπελόνι. Το ίδιο διαστήλι παράγει και αρακί. Τα τιμιακά γλυκά έχουν μεγάλο ενδιαφέρον και τα τιμούν δεόντως οι επισκέπτες του νησιού. 2 φίρμες υπογράφουν τα γλυκά. Το ντουλαπάκι της γιαγιάς και η Ελένη. Το ντουλαπάκι της γιαγιάς προτείνει επίσης σε κομψά βαζάκια κρίταμο στο ξύδι, φύλλα κάπαρης και κυρίως μικρές αγκινάρες στο λάδι. Και μιας και ο λόγος στην αγκινάρα, πρέπει να υπογραμμιστεί ότι εδώ στην Τίνο διοργανώνεται κάθε Μάιο φεστιβάλ αγκινάρας στο χωριό Κόμι του Εξομβούργου. Το φεστιβάλ προσκαλεί κάθε καλοφαγά σε ένα πανηγύρι όπου οι γαστρονομικές παραλλαγές της αγκινάρας πρωταγωνιστούν σε ένα ρεσιτάλ συναρπαστικών γεύσεων. Πώς βρέθηκε όμως η αγκινάρα να καλλιεργείται στο νησί της Μεγαλόχαρης? Εισαγωγέας της καλλιέργειας αυτού του πολύτιμου φυτού υπήρξε ο Ιωσήφ Φόνσος, που την έφερε από το βοτανικό, ενώ υπηρετούσε εκεί τη στρατιωτική του θητεία. Η άρα ήταν γνωστή και στην αρχαία Ελλάδα. Τόπος καταγωγής της όμως θεωρείται η Αφρική και συγκεκριμένα η περιοχή της σημερινής Αλγερίας. Σημειώστε με πόσους τρόπους μαγειρεύονται οι αγκινάρες στην Τίνο. Αγκινάρες αλαπολίτα, αγκινάρες πανέ, αγκινάρες με γαρίδες, αγκινάρες με ταλιατέλες, αγκινάρες του λαδιού, αγκινάρες μουσακά, αγκινάρες παπουτσάκια, παραδοσιακές συνταγές αλλά και συνταγές από το ίντερνετ. Δύο χαρισματικές νοικοκυρές παρουσιάζουν στο κοινό πώς γίνονται οι αγκινάρες με κουρκούτι. Κάπου εδώ τελειώνει με τραγούδια και χορούς η μεγάλη γιορτή της αγκινάρας στο χωριό Κόμι. Οι φιλόξενοι Κυριακοί σας περιμένουν.